Η ζωή είναι σαν ένα τεντωμένο σκηνή, μια σειρά από απρόβλεπτες και απαιτητικές προκλήσεις που μας βάζουν σε δοκιμασία. Σε αυτόν τον κόσμο των ανθρώπινων σχέσεων, όταν δύο ψυχές συναντιούνται, προσπαθούν να διατηρήσουν την ισορροπία τους. Καθώς ο χρόνος περνάει και οι προκλήσεις αυξάνονται, το σκηνή της ζωής τεντώνεται ακόμα περισσότερο. Οι οικονομικές δυσκολίες, οι προσωπικές αναταραχές και οι εξωτερικές πιέσεις κάνουν τους ανθρώπους να ισορροπούν σε τεντωμένο σκηνή και οι σχέσεις αρχίζουν να ταράσσονται. Καθώς οι πιέσεις αυξάνονται, οι συγκρούσεις είναι αναπόφευκτες. Το σκηνή της ζωής τους τεντώνεται ολοένα και περισσότερο, απειλώντας να τους ρίξει. Καθώς η πλάστιγκα αρχίζει να γέρνει, η ανισορροπία μεταξύ των ανθρώπων γίνεται εμφανής, οι αντιδράσεις γίνονται έντονες, οι συναισθηματικές αντιφάσεις είναι αδιαμφισβήτητες. Καθώς οι δυο τους στέκονται αντιμέτωποι με τις προκλήσεις, ζυγίζουν τις πιθανότητες, αναλύουν τις επιλογές τους. Είναι η στιγμή που πρέπει να δράσουν με σοφία και δύναμη. Πρέπει να καταλάβουν ότι μόνο μαζί μπορούν να ξεπεράσουν τα εμπόδια και να κρατήσουν το σκηνή της ζωής τους σταθερό. Η ισορροπία είναι μια υπόθεση δύο ατόμων. Δεν μπορεί να είναι μονάζιγα δικά του. Είναι κάτι που πρέπει να διατηρούν μαζί. Πρέπει να είναι ισότιμοι συνεργάτες, να κρατούν το βάρος της ευθύνης μαζί, καθώς αναζητούν την αρμονία τους. Τελικά, αν υπάρχει θέληση μετά από μια μακρά και δύσκολη πορεία, οι δύο ψυχές θα καταφέρουν να ανακτήσουν την ισορροπία τους. Με αγάπη, εμπιστοσύνη και αμοιβαίο σεβασμό, οι δύο ψυχές αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες μαζί, αναζητώντας πάντα την ισορροπία στο χορό της ζωής.